κρασί. Ο Φρόντο είναι. Πάμε. Περπατάω και τα πόδια μου βρέχονται τα πόδια μου γιατί βροχή. Ναι, ποιος είναι. Καλά. Εδώ κάτω. Καλύτερα, Μη με σαλώνεις. Είμαι ο Φρόντο και εδώ δεν ξέρω. Θέλω να μας κυνηγάνε. Κάτι σκατόφαρσα στη νύχτα, τι κάνετε εδώ πέρα. Τι κάνετε εδώ μέσα, μη σου σπάς τα μούτα. Τι ναι. Είμαστε εδώ, θέλουμε να κρυφτούμε επειδή υπάρχει σκοτάδι εδώ πίσω και θα πάμε στο φως και εσείς. Εντάξει, μπες, δεν έχω φως και εδώ, το σκοτάδι είναι και αυτό εδώ μέσα. Όχι, δεν ξέρω. Δεν ήθελα να γίνω ενοχλητικός, απλά του παλιοχάρη η δουλειά είναι να ρωτάει κάποια κολόπεδα τη νύχτα. Μα εμείς δεν είμαστε κολόπεδα. Καλή νύχτα. Εντάξει, αύριο το επόμενο. Τώρα είναι αύριο και. Κοίτα εκεί. Το σπίτι το λέει. Παντού τη σπίτια. Πρέπει σίγουρα. Τι αυτή. Τι αυτή. Καλάκι παιδάκια. Κάντε την άκρη. Κάντε την άκρη. Τι με σπρώχνεις. Τι είναι αυτή. Μα θέλει, όχι, Ούτε με σπρώχνει. διάλυσε. Να το. Το διαλάτω βάλω. Το πένσι πόνι. Μπήκες μέσα. Έλα σου. Δεν έκλεισα. Όχι, Τώρα τι κάνουμε. Τι κάνουμε. Τι γίνεται μωρέ, δεν έχει ήχο καλό. Ενώ, παιδιά, κύριε... Ποιο βλάκας είναι το... Γεια σας χομπιτάκια. Όχι, δεν είμαι χωριστάκια. Πάτε μέσα και θα σας βιάσουν δύο. Μετά που θα σας βιάσουν, μετά θα σας βιάσω εγώ και θα έχετε δωμάτιο. Είμαι ένα χομπιτάκι και θέλω να πάω στο σπίτι μου. Σε λέει να μπορεί να γουρούνι. Άντερχιλ. Με λένε Άντερχιλ. Το όνομά μου είναι Άντερχιλ επειδή το πω κάτι. Ο Γκάνταλφ. Ενώ τίποτα. Γκάνταλφ. Ναι. Ένα χοντρό παππούς με πήγε κάτι τεράστια. Ναι. Όχι, δεν είναι. Χαίρεστηκα γι' αυτό. Δεν το έχω δω 6 μήνες, βλάκα. Όχι, μα πώς θα γίνει αυτό. Σαμ. Τι κάνουμε τώρα. Δεν ξέρω. Τι κάνουμε. Και αρνηθήκαμε όμως. Αυτοί τώρα θα μας πάνε. Τι κάνουμε. Θα μας πάνε στο ξύλο αυτοί. Είμαστε μόνοι μας και δεν έχουν κάθε τον Γκαντάλφ και αυτοί θέλουν. Πάτε εδώ. Κοίτα αυτούς πώς τρώνε. Τι είναι εδώ πέρα. Ή πια 5 πήρες. Τι είναι αυτό. Πόσες ήπιες εσύ. Δεν έχω πει καμία. Θα πάρω κι εγώ μια νευρίασα αμέσως. Εντάξει. Έχεις πιει 10. Τι να κάνω, 20 έχω πιει. Αλλά δεν μάγας αυτός. Τα παιδιά και τα μικρά εσύ. Χαζέ. Τι έκανα, το σιγάρο. Αυτός από τα εκεί πέρα ο Βρωμιάρης, εκεί από την αρχή που είχαμε πει. Μη φωνάξεις ότι είναι Βρωμιάρης. Βρωμιάρη! Κύριε Τι μου, θες? σας ακουμπάω γιατί θέλω να ακουμπήσετε εκείνον εκεί. Ναι, ποιον. Αυτός είναι Τα ράφλα. αδερφός. Δεν μπορώ να τον αγγίξω. Και τι είναι. Γιατί θα με σκοτώσει στο ξύλο. Τι λέει αυτός. Νομίζω ότι το λένε Σε διαλέξω μικρό παιδί. γουρουνοπόδαλο. Όχι, ποδόρα γουρούνι. Τι θα το κάνω αυτό το παιδί. Ο ποδαλο γουρούνης. Είναι πολύ παιδί για μένα. Ενώ το γουρνοπέδι, το δαχτυλίδι είναι κύκλιος. Μόνο το βάλω το δαχτυλίδι τώρα. Το βάλω το θελίδι μου, να το βάλω γιατί δεν αντέχω. Άντερχιλ, τι είναι αυτά όλα. Θα τα σκοτώσω και να το φάω. Εδώ, αντίο, κακή. Όχι κακή, τώρα αντίο. Ο βλάκας αυτός εκεί πίσω είναι νάτος. Αυτός είναι επιτέλους, μας το πες επιτέλους. Νάτος, το βρήκαμε. Ναι, ο βλάκας είναι αυτός, ναι. Όχι, δεν εγώ. Γουρούνι είναι. Πάντα το ήθελα να το βρίξω. Δεν είμαι εναντίον του. Εναντίον του είμαι. Τι κάνεις. Έπεσε κάτω. Το δαχτυλιδάκι. Ναι, δεν το πράγμα. Το είδαμε όλοι τώρα αυτό. Το βάλα. Εξαφανίστηκε. Το έλαβα αμέσως. Τα υπολόγισα. Πού πήγε.